παιδιά, είμαι εγώ με τον Γιώργο πάλι και θα παίξουμε λίγο survival κανονικό, όχι Skyblock, γιατί την προηγούμενη φορά είδαμε ότι πάθαμε. Και όλα αυτά από μία βλακία του Βαγγέλη. Λοιπόν, αρχίζουμε, μάρε ξύλο. Χωριστά. Ωραία. Πρέπει να με έχει τσιμπήσει ένα κνούπι στην πλάτη, γι' αυτό που με βγαίνει έχει παγούρα. Εγώ να δεις, είχα 7 σπηλιά στο πόδι. Μην μου βαρέσεις. Δεν θα σε βαρέσω. Και από ό,τι βλέπετε δίπλα μας, από ό,τι το είδα και εγώ, δηλαδή από το remap, έχουμε δίπλα ένα χωριό. Καλή φάση. Ναι, τώρα το είδες εσύ, δεν στο είπα πριν ότι έχουμε χωριά δίπλα μας. Ναι, σωστά. Τι λες? Ωραία, μάζευα. Ο υπουργός είναι δικός μου. Και ο άλλος, θα σου πω τώρα εγώ ρε τι είναι, θα σε σκοτώσω. Στέχνατε τον πύργο, δικός μου είναι. 2 υπήρχοι υπάρχουν. Ποιος του πω ότι υπάρχει, τι βλέπεις κανένα δεύτερο εδώ πέρα γιατί δεν το βλέπω εγώ. Πάντα 2 υπάρχουν. Το σπίτι θα διάλεξε σπίτι, εγώ θα πάρω το τέτοιο τον πύργο. Οκ. Τα items από το chest! Τα items από το chest! Τι κάνουμε! Ρε! Κλέφτη! Τι κλέφτη! Έχουμε έτσι iron και ένα iron helmet. Το iron helmet το φοράω εγώ. Το iron το κρατάω εγώ, θα στα δώσω μετά αν χρειαστείς, έλα. Θα μείνουμε και δύο στον πύργο, έλα, για να μην μιλάς. Μπράβο! Γεια σου, village! Όχι ρε! Το θέμα μας είναι να βελτιώσουμε το χωριό. Αυτό θα είναι το θέμα της σειράς. Να κάνω κάτι για να μην μας τα πρίζουν οι villagers. Ναι, θα τους κατανκλείσει. Να κάνουμε τα βασικά. Είναι εύκολο. Τι θα κάνεις? Κοίτα, ένας villager δεν μπορεί από εδώ να πηδήξει. Πρέπει να πάσουμε εδώ και οι villagers αυτό δεν το κάνουν ποτέ. Εντάξει. Θα κάτσουμε τα βασικά. Θα φτιάξουμε μια τσίνα, θα κόψουμε λίγο κόμπλος από τον πύργο. Έχω 20 wood. Εγώ έχω τόσο. Ωραία. Ωραία, πήρα μια τσίνα, θα κόψω λίγο κόμπλο από τον πύργο. Να πάω να εξερευνήσω τίποτα στην έρημο, μήπως. Γιατί έχω την αίσθηση ότι υπάρχει καμία πυραμίδα. Άμα υπάρχει πυραμίδα θα δούμε. Μάτσα, 2 λεπτά θα μαζέψω από εδώ λίγο κόμπλιστο. Θα φτιάξουμε πέτρινα items. Πήγαινε εσύ στο τέτοιο. Εγώ πάω εδώ. Πόρτα δεν έχει σπίτι σου! Πάρε και τους φούρνους από εκεί, ζω. Να πάρουμε το chest. Πάρ' το. Πάρε για τις βιβλιοθήκες. Εγώ είμαι οικονομολόγος εσύ. Κάτι να κάνουμε και τραπατζάκι. Μπα όχι, είναι περπο. Για λεπτά να πάρω τις βιβλιοθήκες. Παίρνω φούρνο. Με το ξύλο το παίρνεις, δεν έχεις τίποτα άλλο. Μπα. Εγώ παίρνω τις βιβλιοθήκες από εδώ. Σπάω πέτρα με το χέρι. Έχω και crafting table. Εμείς έχουμε ήδη, οπότε τζάμπα κόπος. Έναν φούρνο παίρνω. Φέρε μου μια ξύνα. Μία έχω. Ναι, μπράβο, φέρτε μου. Κοίτα που είμαι. Τι θες? Πήγαινε να βάλεις και φάει. Εγώ πάλι. Από το village. Δηλαδή. Έχεις στα φάρμες. Έλα. Την έκανα τον τίτλο να ρεκόρτ και λαγκάρω. Οπότε... Μην τις πας με την ατσίνα, χαλάς την ατσίνα χωρίς λόγο. Με το βλάκα. Πακιστανέ μη μιλάς. Εγώ δεν είμαι Πακιστανό, εγώ είμαι Έλληνα. Το ξέρει? Αράπη. Τι είπες ρε? Θα τσακίσω ρε. Θα σε σκίσω ρε. I am scared. Πω λαγκάρι κιόλας. Και το έχω μειώσει από τα 15.000 bitrate στα 5. Για να μην λαγκάρει. Μη γελάς. Δεν το βλάκα. Αράπη. Πακιστανέ συνάδελφε. Μη μιλάς εσύ. Μας κάνεις και ρεζίλι κιόλας. Σιγά ρε. Πρέπει φαντάζεσαι να με διειρήνει. Πω. Μόνο να σε δει θα καταλάβω ότι κουστάρεις, οπότε τζάμπα κόπος. Κάτι τη στείλω μήνυμα το δει. Θα σε δολοφονήσω. Ναι ρε εσένα που εσύ σε έκανε έτοιμα φίλα στο facebook από εδώ κύριος και αρνήθηκε. Όχι, συναγγελιάνα πρέπει να έκανα. Συναγγελιάνα.
Αλλά μην βάλουμε και τα προσωπικά μας τη φορά τώρα. Γιατί αν και ο τύπος από εδώ είχε μία γκόμενα, τη Χριστίνα. Ναι, εντάξει, και τι σε νοιάζει, και τι σε νοιάζει νομίζεις. Δεν είμαστε κουτσομπολιστική εκπομπή. Gaming παίρνουμε. Θες να γίνουμε. Ναι, έχω ένα γαμημένο σκελετό εδώ πέρα. Φάμε. Θα κάνω εγώ εδώ full φαγητό για μένα. Φύγε καταραμένα, έλα σε μένα ρε. Έλα τσιράκια, έλα. Έλα. Και δεν λέω ψέματα, αλήθεια έχει. Φάει τη γλώσσα σου. Ρε βοήθεια, πεθαίνω. Πέθανε ρε. Δεν μπορούν να με πλησιάσουνε. Τους πάρω! Έρχεται ο Bugs Bunny με τα καρότα του. Τελείωνε. Α, ωραία, παίρνουν ξύλο μόνοι τους. Όχι, δεν. Κάτσε. Δεν είμαι γενναίος, θα τη σκοτώσω. Σκότωσα. Αυτό το παιδί δεν μπορεί να με καταλάβει. Όχι από εκεί. Ρε στο κάνεις λίγο το X-ray. Μια φορά το έχεις, γιατί δεν το χρησιμοποιείς. Ωραία, τι να δω, πού. Αν είναι εσύ. Εγώ δεν έχω κανένα items. Καλά, άστο εσύ. Εντάξει, πρέπει να φτιάξω. Καλά, πήγαινε στον πύργο μας, έλα. Κάτσε, εγώ φτιάχνω λίγο το τέτοιο. Και για να έχουμε καλά τους πολίτες πάντα, για να είναι ευχαριστημένοι, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να κάνουμε ένα τεράστιο πύργο για εμάς. Είναι για το συμφέρον του χωριού. Ναι. Ωραία, έχουμε 2 iron. Εδώ πρέπει να είσαι να σκοτώσουμε όλους τους villagers. Όχι, γιατί θα χρησιμοποιήσουν για trade και για τέτοια. Α. Ένα βελάκι πήγε να με πάρει ψοφάλισσα, μου φαίνεται. Φύγε! Βοήθεια! Θα πεθάνω από ζόμπι. Κρίμα. Γιατί να μου του πετάσω την ατσίνα στη μάπα. Γιατί τι λένε. Έλα, κοντά είσαι σε μένα. Γιατί να μου του πετάσει την ατσίνα στη μάπα και απλά του κάθεται στην κεφαλή, στο μάτι καλύτερα. Κεφαλή. Μια ρε στην κεφαλή. Λέω. Μια. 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 Όχι, έχω 8 ψωμιά και 9 καρότα. Χαίστηκα. Έλα Bugs Bunny. Οπα, τώρα που σαν νομούμε, έτσι. Μωρή κουλιέ. Ωραία, πού στη... Με άραφη. Θα πεθάνω. Μία, κόφω. Οπα! Πάρτα, 3 καρδιές. Bugs Bunny. Και από ό,τι ξέρετε δεν τον έχω στο Skype. Τον ξέρω από το real life. Δυστυχώς. Ευτυχώς. Ρε. Εντάξει. Τέρμα. Έχουμε μείνει με λίγο live και 2. Πακιστανέ. Που τραγουδάς κιόλας. Τέρμα το PvP. Γιατί θα πιάσω iron στολή και θα σε εγώσω. Ωραίο, έχω το X-ray. Χαίστηκα. Θα ανέβεις πάνω. Κάτω μου από... κατευθείαν. Τι άραπησε μου. Τι Πακιστανός τρέμω. Η κανονική καταγωγή του Βαγγέλη δεν είναι από την Ελλάδα. Είναι από το Πακιστάν. Δεν μου λέτε, σας ακούω μια Πακιστανός. X-ray. Ξανά. Πάει μαρεύει με εγώ έτσι ράκιας με το έτσι. Πώς βλέπεις έτσι, εγώ δεν βλέπω εκεί πέρα, βάλε κανένα τότσι. Οπα, βράδιασε. Ωραία για τον πύργο, τελείωνε. Αράχνη. Να σε φάει ρε. Εγώ όπαλα. Πώς ανεβαίνω πάνω ρε. Οπα. Θα πεθάνεις, να μην νοιάζει. Χαίστηκα. Έχω βρει το iron. Αν στο γαμημένο το έτσι ρε και βλέπε, ηλίθιε. Πού είναι το χωριό, το βλάκα. Ηλίθιε, μάγκα. Να, το βρήκα το χωριό. Τελείωνε. Αράχνη. Μήπως θες να με αφήσεις? Ναι, ευχαριστώ αγάπη μου. Θα σου στείλω μηνύματα. Στο Facebook,
Ο Άραγκον. Γιατί ήταν μεγάλος λίγο αυτή την... Θα γίνει ο Άραγκον, ρε. Όπα. Μπήκα κάτω από την παρηγίδα των Βίλα. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Μια βλαγία. Οι Villagers έχουν τελείω μυαλό, έτσι έχουν κάνει κρυψώνα. Έχω 9 iron, έτσι και μου τα φας, σε έφαγα. Χαίστηκα. Δεν τρώγομαι, δεν έχω καλό κρέας. Το ξέρω, το έχω δοκιμάσει. Είμαι αδύνατος. Αντίθετα σε σένα. Εντάξει. Θα έχεις τα κιλά σου. Ρε δικό μου, το ξέρει. Μαλάκα. Μην τολμήσεις. Να τσέξω ένα σπαθί, είμαι και ακάλυπτος. Μην τολμήσεις να με βαρέσεις, γιατί έχω κι εγώ σπαθί. Όχι, συγγνώμη. Κι εγώ είμαι και ντυμένος. Συγγνώμη κύριε, δεν θα το ξανά επαναλάβω. Ρε! Τι! Κλέφτης. Η πλάκα θα τον αβάλω, μη βαράς! Μη βαράς! Βάλεις την πραγματικότητα και μην έκατσε και καλή, εντάξει. Είδες τι έχει τώρα το real life. Εδώ μπορεί να το πεις κιόλας. Εδώ μπορούμε να βάλουμε γυαλί. Τόσο μικρός χώρος είναι. Εκεί. Δεν βάλουμε κιόλας γυαλί. Για κοίτα λίγο, νομίζω πως υπάρχει μια πυραμίδα. Κάτσε εδώ. Το map. Το map δεν μπορώ να δω, γιατί είμαι μακριά. Κάτσε το βάλω φάρτο τέτοιο. Πόσο το έχω? Ένα φάρτο έχω. Δεν πάω το δω, δεν βλέπω καμιά πυραμίδα. Εγώ νομίζω πως από εκεί πέρα πρέπει να υπάρχει καμία. Δεν ξέρω. Ο villager εκεί πέρα τι κάνει αυτός? Να σου πω. Άστο. Ξέρω τι θα πεις. Και γιατί φοβάμαι τι θα πεις, γιατί δεν είμαι μόρο και τέτοια. Αλλά εντάξει. Το άκουσα αυτό. Γάμι με ένα ζόμπι. Η δικιά μας πόρτα είναι. Και να είναι δικιά μας, εμένα δεν με Όχι, νοιάζει. δεν είναι δικιά μας. Ποιος θα μου φτάνει? Είναι δικιά μας, εμείς Εγώ τους έκανα παρέα. Τι χάσους έκανα πότες! Α, εκεί βάρανε. Εγώ, να επιτεθούμε, ψήνεσαι. Πρέπει να επιτεθούμε, ναι. Αέρα πατρίδα! Εγώ πήδηξα. Κάμε πέρα ζόμπι. Άντε! Όπα, συγγνώμη. Εμένα βαράζε! Εμπερδεύτηκες, ήσουν μπροστά μου. Όπα! Πεθαίνω, μισό live, με μισό live μ' άφησες γύφτο! Έλα, συγγνώμη, έλα καλοτάκι! Πρόσεχε που παράσχεσαι. Όπα! Ζω. Εγώ ποιον άλλο παίρνω. Max Bunny! Έλα, τι θες? Έλα, έχω 8 ψωμάκι. Έλα εδώ. Να δώσω λίγο καλοτάκι. Έχω full hunger, εμένα, θα το κάνω. Σωστά, τα φάω όλα. Πόσο ώρα έχω, κάτσε να δω. Γράφουμε 13 λεπτά. Λοιπόν, Δεν κλείνουμε τώρα. ή θα έρθει να τους υπερασπιστείς σαν γκέι που είσαι. Άμα θα ανατόξω κι εγώ σε κάλυπτα από πάνω. Τι κάνω στην κολοσπάιντερ, έτσι. Δεν θα πλησιάσει μόνο με Εγώ είμαι πιο καλό στο τόρσο, οπότε άμα έχεις το τόρσο να μου το δώσεις να βαρά, να σε καλύπτω. θα κάνω, ναι σίγουρα θα κάνω Ότρι Σπάιντερ και γάμο. Θα σας γαμίσω. Έρχομαι. Τις γαμάω. Όχι με γαμάνε, όχι τις γαμάω, όχι με γαμάνε. Sorry, πάρε. Τις γάμισα. Οκ, μπορούμε τώρα να φτιάξουμε ένα τόξο. Πόσα τέτοια έχεις? 5. Ωραία, ένα τόξο για μένα, γιατί έχω καλό στόχο. Για κάτσε, έχουμε κι άλλη ράχνη. Θα πεθάνεις, το λέω. Έχετε γρήγορα, Δεν θα πεθάνω. Σίγουρα να Σιγά. βοηθήσω. Η πλάκα είναι ότι ο Creeper, άμα πεθάνεις από άλλο mob και δεν πεθάνεις από το Creeper, θα ανατινάσεις τα πράγματα. Ναι, τον έφαγα! Πάμε να φύγουμε. Όχι, κάπου εδώ έχει πετάξει ένα string. Μίνι. Πάρεις τρίγκα και σκέφτεσαι. Άσε. Σκέφτομαι την αδερφή σου. Είδες πως ορμάνε ρε. Από πίσω μην αρρώνω. Sorry.
Πού το σου καριόλης. Αέρα πατέρα. Πάμε πίσω στον πύργο γιατί έχω χάσει πολύ live. Δε καλά εγώ. Έχω μείνει με 4 καρδούλες. Εγώ με 5. Έλα φτιάξουμε μου ένα στρικό τόσο. Πώς φτιάχνουμε γιατί το έχω ξεχάσει. Ναι, αφού είσαι λίγο νομπάς. Επίσης. Πετά τη στρίγκα. Πετά στριγκάκια ρε. Θέλω και δικό μου έτσι. Από πού τα πήρες? Από αράχνες. Α. Άλλο υπονοούσα, αλλά τέλος πάντων. Φέρε μου λίγα sticks, έχεις? Sticks. Δεν έχω ναι. 6 δεν θέλεις. Για τα 2. Έχει, χρειαζόμαστε 3 τέτοια και ένα και 3 στριγκάκια. Ναι. Φτιάξε! Και για μένα το καλό το παιδί. Σε βοηθάω. Όπα. Πάνω σου φτιάξω κανένα τέτοιο. Έχω ένα βελάκι. Έχω 3 βελάκια. Θες να δεις? Ναι, υπεράρω. Πίτσεμ! Λοιπόν, εγώ πάω να γαμηθώ κάτω. Α, τώρα έρχεται προς τα μένα. Είμαι 3 level έτσι. Έχω το πολύ, είναι πολύ. Θα σε γαμί! Πεθαίνεις. Έλα εδώ! Έχεις δει λίγο το live σου. Έλα εδώ! Όπα, έφτασε, ναι. Να μαλάκα. Α, έχω 3 life! Μισή! Γαμήθηκα. Έλα, το βάλω πίσω που λάρθεις. Εντάξει, πούς. Έλα. Μη κατεβεί. Δεν μπορώ να σε βλέπω. Αλλά κάνουμε... Ρε... Τι? Πούστη. Μου παίρνει τα XP! Φαίνεται σου, δεν έχω τα γαμημένα. Πήγε 3! Θα σε σκοτώσω. Εσύ γιατί δεν τα κάνουμε 3 level, τι να γίνεις? Μου πήρε όλα τα XP το boost. Ρε πούστη, έλα εδώ. Θα σε σκοτώσω έτσι. Πού το βρήκες το βελάκι? Έχω 3. Α, το τάστερ. Εσύ πώς γίνεται να πεθάνεις? Στο easy. Από να πέσεις σε βάρος. Έσκασε κρύπε. Με βάρεσε ένα ζόπι, το έφερα. Είχα μείνει ψή ζωή. Με βάρεσε ένα σκελετός. Απέφυγα 2 χτυπήματα και μετά πέθανα. Μάλιστα. Καλό είναι και αυτό. Έτσι και με πέταγες κάτω θα σε έχω σκοτώσει μετά. Δεν έχω. Έχω. Τέλος πάντων. Δικά μου είναι. Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Ναι. Πεντάτε σε... No! Κολόζω. Έλα, μην μπαίνει, έτσι μην πάρ' τα, χέστηκα. Τόσα λίγα είναι. Έλα, φέρ' τα items, Γιατί τα πήρες ρε. Ζω. Έλα, φέρ' τα items, γιατί τα πήρες, φέρ' τα εδώ. Πού είσαι? Έρχομαι. Ξέρω τι πήρες, λοιπόν πήρες μια μπότα. Ένα τέτοιο. Οι μπότες αυτές είναι δικές μου. Μπάλτες, κι εγώ είχα μπότα. Α. Τι δεν είχες, είχες. Ναι, εγώ είχα παντελόνι ήταν το δικό μου. Όχι, παντελόνι είχα εγώ. Οκ. Έλα ρε, πού είσαι ρε. Παντελόνι και κράνος είχα εγώ, κάτσε να σε βρω. Εγώ έχω παντελόνι και κράνος. Και είχα ένα σπαθί, μια ατσίνα. Ωραία, έλα να σε δώσω 1, 2. Τα ψωμιά είναι δικά μου. Το bow σου πάρε αυτό. Ρε αυτό, πάρε αυτό. Τι άλλο δεν χρειάζομαι, αυτό. Α, μου φορτώνεις εμένα τι μαλακίες, Α, πάρε και αυτό, Το παντελόνι μου ρε. Πάρε και το τζιν μου. Αυτά. Τέρμα. Είδες, Λοιπόν, εγώ με κάνω ώρα να κλείσουμε, μην βαράς. Λοιπόν παιδιά, τα λέμε την επόμενη φορά. Μην βαρέσεις. Εντάξει.